κάθε 100 μέτρα περίπου στην ακτή ήταν αναμένες φωτιές. Ένα θέαμα φοβερό. Τα έχασα. Λέω, τι είναι εδώ? Οι πύλες της κολάσεως? Με έπιασε ένας τρόμος φοβερός και όντως ήταν η κόλαση. Δεν σταμάτησα ποτέ να γράφω μουσική, ούτε στις εξορίες. Στη Μακρόνισσο είχα ένα μπαουλάκι που είχα μέσα 400 σελίδες μουσικής. Έγραφα συμφωνική μουσική ακόμα, όχι τραγούδια. Μας ανάγκασαν να αφήσουμε όλα μας τα πράγματα στην ακτή και μας οδήγησαν στις σκηνές, στα τάγματα. Την άλλη μέρα έπιασε μια φοβερή θαλασσοταραχή και αέρας. Άνοιξε το μπαούλο και σκόρπισε όλες τις σελίδες και αυτές καρφώθηκαν πάνω στα σειρματοπλέγματα. Ήταν μια φοβερή εικόνα. Αυτό με τις νότες καρφωμένες πάνω στα σειρματοπλέγματα της Μακρονήσου. Εκεί έγραψα την πρώτη μου συμφωνία για να μπορέσω να τη θασέψω την τρέλα. Άλλοι τρελάθηκαν. Εμένα με κράτησε όρθιο η μουσική. Η πρώτη συμφωνία παίχτηκε αργότερα στην αίθουσα Τσαϊκόφσκι στη Μόσχα με αυτή τη φοβερή ορχήστρα. Ήμουν φυλακισμένος στον Οροπό τότε. Ήταν το 1969. Μου είχαν περάσει παράνομα ένα τρανζιστοράκι πολύ μικρό, το έβαζα κάτω από την τραγιάσκα μου στο κεφάλι και άκουγα μουσική.